θέλω να σας πω ότι τα τελευταία χρόνια όλοι οι προϋπολογισμοί του Δήμου είναι πλασματικοί. Ένας προϋπολογισμός, με πολύ απλά λόγια, είναι έσοδα μείον έξοδα. Όπως και στα σπίτια μας, δηλαδή στον οικογενειακό μας προϋπολογισμό, υπολογίζουμε στα έσοδά μας, το μισθό μας, ένα νοίκιο που πιθανά εισπράττουμε από κάποιο ακίνητο και στα έξοδά μας και στους λογαριασμούς μας, το φαγητό μας, τα ρούχα μας, τα φροντιστήρια των παιδιών μας και γενικά όλα τα έξοδα. Αυτό το κάνουμε κάθε μήνα, έτσι ώστε να μην μπαίνουμε μέσα και να ερχόμαστε μία ή άλλη. Έτσι λοιπόν και στο Δήμο ερχόμαστε για λίγο σκέφτεσαι παρακαλώ. Έτσι και λοιπόν και στο Δήμο το να ερχόμαστε μία ή άλλη ονομάζεται ισοσκέληση του προϋπολογισμού. Όταν καταρτήσεις τον προϋπολογισμό ενός έτους, καταγράφεις τα προϋπολογιστέντα έσοδα και τα προϋπολογιστέντα έξοδα, τα οποία θα πρέπει να ισοσκελίζονται. Όταν τα έξοδα είναι περισσότερα από τα έσοδα, τότε ο προϋπολογισμός έχει έλλειμμα και δεν μπορεί να κλείσει γιατί δεν ισοσκελίζει. Είμαι στη δυσάρεστη θέση να σας αποκαλύψω ότι αυτή η κατάσταση συμβαίνει στο Δήμο Ναυπλιαίων τα τελευταία χρόνια, όπου το σύνολο των προϋπολογισμών που έχουν ψηφιστεί μέσα στην αίθουσα του Δημοτικού Συμβουλίου είναι εικονική. Τα πραγματικά έξοδα ήταν πάντα περισσότερα από τα πραγματικά έσοδα. Δηλαδή ο Δήμος ξόδευε πάντα περισσότερα από αυτά που εισέπρατε. Και πώς ισοσκελιζόταν ο προϋπολογισμός και φαινόταν μία ή άλλη? Υπήρχε πάντα στον πίνακα του προϋπολογισμού κρυμμένο ένα κουτάκι όπου καταχωρούνταν πλασματικά έσοδα που ποτέ δεν εισπράττονταν, ώστε να μπορεί εικονικά να ισοσκελιστεί ένας ελληματικός προϋπολογισμός. Λοιπόν, αυτό το πλασματικό νούμερο που έκλεινε τους ελληματικούς προϋπολογισμούς κάθε χρόνο άλλαζε και μεγάλωνε διαρκώς, γιατί ουσιαστικά κάθε χρόνο μεγάλωνε και το έλλειμμα. Κάθε χρόνο ξοδεύαμε χρήματα που δεν είχαμε και η πραγματική τρύπα του Δήμου Ναυπλιαίων που την κρύβαμε μεγάλωνε συνεχώς. Η τρύπα αυτή στο φετινό προϋπολογισμό έφτασε στο δυσθεώρητο νούμερο των 11 εκατομμυρίων ευρώ. Ο Δήμος Ναυπλιαίων έχει 11 εκατομμύρια ευρώ περισσότερες δαπάνες από τα πραγματικά έσοδά του. Και επειδή τα νούμερα πάντα κλείνουν, τώρα εξηγείται πλέον για ποιο λόγο ο Δήμος έχει 11 εκατομμύρια ανεξόρτητες υποχρεώσεις. Ο λόγος λοιπόν που ο Δήμος χρωστάει στο μισό Ναύπλιο είναι επειδή πήραζε τους προϋπολογισμούς του και εξόδευε επί σειρά ετών χρήματα που δεν είχε. Μέχρι πρότινος πιστεύαμε ότι οι απλήρωτες υποχρεώσεις του Δήμου οφείλονταν σε κακοδιαχείριση και επιβολιότητα. Οι πειραγμένοι προϋπολογισμοί αποδεικνύουν, πέραν πάσης αμφιβολίας, ότι το τεράστιο χρέος δημιουργήθηκε από τη Δημοτική Αρχή με πλήρη συνείδηση ότι δεν ήταν κάποια απρόσμενη εξέλιξη, αλλά μια συνειδητή επιλογή που έφτανε πλέον στα όρια της βαβλότητας. Πιθανές επιλογές κάποιες άλλες δημοτικής αρχής θα ήταν δύο. Είτε θα προσπαθούσε να κουκουλώσει μια ακόμη χρονιά με εικονικά νούμερα την πραγματικότητα και να ρίξει στάχτη στα μάτια του Υπουργείου και των δημοτών της, μεγαλώντας ακόμη περισσότερο την τρύπα του χρέους, είτε θα επέλεγε να αποκαλύψει όλους την αλήθεια. Η παρούσα Δημοτική Αρχή είχε μόνο μία επιλογή. Η ξεκάθαρη αλήθεια για μας είναι μονόδρομος. Δίνουμε στη δημοσιότητα τους εικονικούς προϋπολογισμούς των προηγουμένων ετών της απελθούς Δημοτικής Αρχής με τα πλασματικά νούμερα που έκρυβαν από τους δημότες την πραγματική κατάσταση του Δήμου μας. Δημοσιοποιούμε το πραγματικό έλλειμμα των 11 εκατομμυρίων ευρώ και παραθέτουμε αναλυτικά και τους λόγους που τους δημιούργησαν. Τους λόγους αυτούς, ως ο πλέον αρμόδιος, θα τους αναπτύξει ο κύριος Φραγκουδάκης, για να μην σας κουράζω, γιατί και εμένα δεν είναι το αντικείμενό μου, θα το συνεχίσει ο κύριος Φραγκουδάκης. Σας ευχαριστώ. Δεν είναι και ιδιαίτερα ευχάριστο
να ανακοινώνει σε ένα Δημοτικό Συμβούλιο ότι όλοι οι προϋπολογισμοί των ετών που ψηφίζαν όλα αυτά τα χρόνια ήταν ψεύτικοι και ήταν πλασματικοί. Είναι αλήθεια όμως. Όλοι οι προϋπολογισμοί στην πραγματικότητα ήταν ελληματικοί. Και ο λόγος που ήταν ελληματικοί, πλέον των δαπανών, ήταν γιατί η Δημοτική Αρχή δεν εισέπρατε έσοδα. Δεν εισέπρατε μισθώματα από δημοτικά κτίρια. Δεν πληρώνονταν. Δεν εισέπρατε έσοδα από εκμετάλλευση κοινόχρηστων χώρων. Η χρήση δημοτικών εγκαταστάσεων προσφερόταν δωρεάν σε ημετέρους. Και η ηλικία δημοτικών εγκαταστάσεων δεν πλήρωναν ποτέ. Μέτρα αναγκαστικής ίσπραξης των εσόδων δεν είχαν ενεργοποιηθεί ποτέ. Και όλα αυτά συνέβαιναν για πελατειακές σκοπιμότητες, ώστε να τους τιμούνται μετά στις εκλογές. Δεν τους στενοχωρούσαν στις εισπράξεις, για να μην τους στενοχωρήσουν μετά στις κάλπες. Ενδεικτικά αξίζει να αναφέρουμε εδώ κάτι που μου έκανε πολύ μεγάλη εντύπωση. Τα έσοδα από τα δημοτικά κημητήρια, από τα νεκροταφεία μας. Όσο και αν έψαξα τα τελευταία χρόνια για πραγματικά έσοδα από τα δημοτικά κημητήρια, κατέληγα στο απίστευτο νούμερο του 0. Ο Δημότης πλήρωνε τα έξοδα ταφής και κημητηρίου και αυτά τα χρήματα δεν έφταναν ποτέ στο ταμείο του Δήμου. Να σημειωθεί ότι βρέθηκε αναλυτικός κανονισμός κημητηρίων, είχε υποβληθεί ο κανονισμός αυτός στην προηγούμενη Δημοτική Αρχή για να την ψηφίσει, αλλά αυτή επέλεξε να μην την ψηφίσει ποτέ. Το αποτέλεσμα ήταν η εκμετάλλευση στην πιο δύσκολη στιγμή ενός πολίτη, που αυτός πλήρωνε μέσα στον πόνο του της απώλειας ενός οικείου του τα έξοδα ενός δημοτικού κημητηρίου, τα οποία στο Δήμο δεν πήγαιναν ποτέ και εξαφανίζονταν κάπου στη μέση, στη διαδρομή σε άγνωστες τσέπες που δεν ξέρουν ποιες είναι αυτές. Αποτέλεσμα αυτών των σκοπιμοτήτων των μικροπολιτικών ήταν να φτάσουμε στο δυσθεώρητο νούμερο των 9 εκατομμυρίων ευρώ ανίσπρακτων βεβαιωμένων εσόδων. Το έχουμε ξαναπεί εδώ σε αυτήν την αίθουσα. Είχαμε 9 εκατομμύρια ανίσπρακτα έσοδα, εκ των οποίων τα μισά, τα 4,5, η προηγούμενη Δημοτική Αρχή 31 Δεκάτου του 2023 τα παρέγραψε. Χάσαμε πλέον τη δυνατότητα να τα διεκδικήσουμε κιόλας. Την ίδια στιγμή που δεν εισπράταμε τα έσοδα, στις δαπάνες συμπεριφερόμασταν σαν εμμύριδες. Μόνο το έτος 2022 έγιναν 260 απευθείας αναθέσεις, συνολικής αξίας 3 εκατομμυρίων ευρώ. Αυτό σημαίνει ότι η προηγούμενη Δημοτική Αρχή υπέγραφε 5 απευθείας αναθέσεις την εβδομάδα. Κατά μέσο όρο δηλαδή μία απευθείας ανάθεση για κάθε εργάσιμη ημέρα. Παράλληλα, η μέση αξία κατά της απευθείας ανάθεσης ήταν 11.400 ευρώ, που σημαίνει ότι για κάθε μέρα που ξημέρωνε στο Δήμο μας, κάποιος έπαιρνε 11.400 ευρώ από κάποια απευθείας ανάθεση, την οποία του την υπέγραφε η Δημοτική Αρχή. Ενδεικτικά, για να αντιληφθούμε το μέγεθος της πατάλης, μόνο για το έτος 2022 δόθηκαν 30.000 ευρώ σε απευθείας ανάθεση. Είχα βγάλει 29 χαρτιά, αλλά μάλλον δεν θα μοιράσουν 29 κάποιοι λοιπόν. Δώσαμε λοιπόν 30.000 ευρώ σε απευθείας ανάθεση για ενοικίαση πλαστικών καρεκλών. Με μια πρόχειρη έρευνα αγοράς, κάθε καρέκλα από αυτές κόστιζε να την αγοράσει κάποιος 6,5 ευρώ. Αυτό σημαίνει ότι με τα χρήματα που σπαταλήθηκαν μόνο το 2022 για την ενοικίαση αυτών των πλαστικών καρεκλών θα μπορούσαμε να έχουμε αγοράσει μέχρι τώρα και να είχαμε στις αποθήκες μας 4.600 πλαστικές καρέκλες. Κύριε Φρακουδάκη, θα σας διακόψω λίγο εδώ. Όταν συμμετείχα στην Οικονομική Επιτροπή, ήρθε το συγκεκριμένο θέμα. Δεν το ψήφισα και είπα ρε παιδιά, γιατί δεν αγοράζουν τις καρέκλες. Γιατί λέει τις καρέκλες τις παίρνουν οι ψηφοφόροι μας και δεν τις επιστρέφουν. Και είναι καλύτερα να τις νοικιάζουν. Πάρα πολύ. Αυτό το είπε ο κ. Λούπας, έχει καταγραφεί στα πρακτικά. Συνεχίζει ο χρόνος. Τελειώνει το 2022. Μπαίνουμε στο 2023. Το 2023 λοιπόν υπογράφηκαν από την προηγούμενη Δημοτική Αρχή 244 απευθείας αναθέσεις. Συνολικού κόστος 2,5 εκατομμυρίων ευρώ. Το 2023 έπεσε λίγο η απόδοσή τους. Υπέγραφαν κατά μέσο όρο 4,5 απευθείας αναθέσεις τη βδομάδα. Μέσος όρος 1 ανά 1,1 εργάσιμη ημέρα.
Ευτυχώς υπήρχαν τα Σαββατοκύριακα και απευθείας αναθέσεις έπαιρναν ρεπό. Παρά τα αυτά, για τις πλαστικές καρέκλες ήταν μια εξαιρετική χρονιά. Μέσω απευθείας αναθέσεων δόθηκαν 65.000 ευρώ σε ενοικίαση πλαστικών καρεκλών, ποσό με το οποίο θα μπορούσαμε να αγοράσουμε άλλες 10.000 πλαστικές καρέκλες. Αν προσθέσουμε για τις 4.600 πλαστικές καρέκλες από πέρσι, με 15.000 πλαστικές καρέκλες γεμίζαμε άνετα όλο τον αγωνιστικό χώρο του Ολυμπιακού Σταδίου της Αθήνας. Η απουσία βούλησης της Δημοτικής Αρχής να εισπράξει, σε συνδυασμό με την τεράστια βουλημία της να ξοδέψει, δημιουργήσει ένα προεκτικό κοκτέιλ χρεοκοπίας, οδηγώντας σε 11 εκατομμύρια ευρώ απλήρωτες υποχρεώσεις. Και αντίστοιχα, αυτό που είπε πριν ο Δήμαρχος, 11 εκατομμύρια ευρώ έλλειμμα στον σημερινό προϋπολογισμό του Δήμου. Πλέον δεν είχαμε λεφτά. Ξέρετε πολύ καλά τι σημαίνει αυτό. Πλέον δεν πληρώναμε κάψιμο. Δεν πληρώναμε τη συλλογή των απορριμμάτων μας. Δεν πληρώναμε προμήθειες υλικών. Δεν πληρώναμε πολιτιστικές εκδηλώσεις. Δεν πληρώναμε μελέτες. Δεν πληρώναμε αναλώσιμα και γραφική ύλη. Είχαμε 10 χρόνια να πληρώσουμε τα τηλέφωνα σχολιά μας. Δεν πληρώναμε είδη καθαριότητας. Δεν πληρώναμε τη συντήρηση της πισίνας του κολυμβητηρίου. Δεν πληρώναμε ούτε το ψωμί, το γάλα και το κρέας στους τροφομιλητικούς σταθμούς, στους οποίους υπάρχουν ανεξόφλητες οφειλές από πέρυσι το καλοκαίρι. Και σαν να μην έφταναν όλα αυτά, η Δημοτική Αρχή αποφάσισε να το τερματίσει και είπε να βάλει χέρι και στο λογαριασμό πληρωμής των μισθών των δημοτικών υπαλλήλων. Ο λεγόμενος ΚΑΠ, Κεντρική Αυτοτελής Πόρη. Ενώ κάθε μήνα λοιπόν το κράτος δίνει 485.000 ευρώ προκειμένου να καλύψει τη μισθοδοσία των δημοτικών υπαλλήλων, η προηγούμενη Δημοτική Αρχή με το πρόσχημα της πανδημίας του COVID τον Απρίλιο του 2023, 2 ολόκληρα χρόνια μετά την έξαρση της πανδημίας, δεν ξέρω πόσο πρόβλημα ήταν ο COVID τον Απρίλιο του 2023, ζητάει προκαταβολή 725.000 ευρώ από το λογαριασμό μισθοδοσίας των δημοτικών υπαλλήλων, προεκλογική χρονιά του 2023. Και μόλις την παίρνει, αντί να στείλει αυτό το ποσό για τις ανάγκες περίθαλψης για τον COVID, μετά από 3 εβδομάδες μεταφέρει 200.000 ευρώ στο Δημοπάτι, προκειμένου να κάνει πολιτιστικές εκδηλώσεις ή δεν ξέρω τι άλλο. Συγγνώμη, κύριε, τα υπόλοιπα αυτό που είπατε, πηγαίναν στις υπόλοιπες απευθείας αναθέσεις. Έγινε αυτό το γεγονός γιατί το κράτος δεν έπρεπε να ελέγξει. Πώς έγινε αυτή Στον ΚΑΠ υπάρχει δυνατότητα από τους μισθούς των δημοτικών υπαλλήλων για λόγους υψής της ανάγκης να αιτηθεί ένας δήμαρχος να πάρει προκαταβολή. Διότι έχει κάποιο πρόβλημα λόγω, ας πούμε, για λόγους υγείας ή λόγω πανδημίας. Αυτό λοιπόν, η προκαταβολή η οποία παίρνει δεν είναι δώρο. Η προκαταβολή η οποία παίρνει είναι δάνειο ουσιαστικά. Το οποίο έρχεται και το αποπληρώνει μετά σε άτομες δόσεις. Πώς έπρεπε να επιστραφούν αυτά? Οι άτομες δόσεις, αυτά τα χαρτιά που βλέπετε εκεί, είναι ότι πήρε αυτό την προκαταβολή από τους μισθούς των δημοτικών υπαλλήλων τον Απρίλιο του 2023 και άρχισε να πληρώνεται από τον Οκτώβριο του 2023 και μετά. Πρακτικά να κάνουμε τις εκλογές μας, να έχουμε χρήματα να κινηθούμε και μετά τον Οκτώβριο στεριά βλέπουμε. Αυτά είναι τα χαρτιά που αυτή τη στιγμή έχετε μπροστά σας. Αυτά λοιπόν, αυτά τα χρήματα της προκαταβολής από τον ΚΑΠ που ήρθαμε και τα έδωσε το ελληνικό δημόσιο στην προηγούμενη Δημοτική Αρχή, μαζί με τα δάνεια της ΔΕΙΑΝ, στα οποία έχει διοικητής ο Δήμος, και επειδή η ΔΕΙΑΝ δεν τα εξοφλεί ο Δήμος ως εγγυητής, εξοφλεί αυτό στα δάνεια της ΔΕΙΑΝ, μαζί με τις κατασχέσεις τις οποίες έχει κάνει ο φορέας διαχείρισης των απορριμμάτων, οδήγησαν το μηνιαίο λογαριασμό των ΚΑΠ στα χαρτιά που έχετε μπροστά σας, από 485.000 μηνιαίως, που επαναλαμβάνω είναι η μισθή των δημοτικών υπαλλήλων αυτή,
να παίρνουμε 170.000. Εγώ αυτή τη στιγμή θα πρέπει να βρίσκω 350.000 το μήνα απλά για να πληρωθούν οι μισθοί των ανθρώπων. Αυτή είναι η κατάσταση που αντιμετωπίζουμε σήμερα. Δεν έφταναν όλα τα υπόλοιπα, βάλαμε χέρι ακόμα και στους μισθούς των δημοτικών υπαλλήλων. Από αυτά που σας είπε ο Δήμαρχος και από αυτά που σας είπα εγώ και από όλα τα χαρτιά που σας έχω μοιράσει, είναι προφανές ότι η επιλογή της νέας Δημοτικής Αρχής δεν είναι ούτε τα κουκουλώματα, ούτε τα πλασματικά νούμερα, τα οποία μέχρι τώρα ήταν επιλογή της προηγούμενης αρχής. Αυτό το κουτάκι, το μαγικό κουτάκι, το οποίο έκλεινε τους προϋπολογισμούς τα προηγούμενα χρόνια, που ήταν το αίτημά μας, και λέγαμε τι μας έλειπε, βάτω σε αυτό το κουτάκι και το κλείνουμε. Το 16 ήταν 1,7 εκατομμύρια, το 17 2,6, το 18 2,8, το 19 3,1, το 20 3,1, το 21 3,9, το 22 4,2 και το 23 6,6. Καλό βράδυ. Να είστε καλά. Λοιπόν, αυτό το κουτάκι λοιπόν πέρυσι είχε φτάσει στα 6,6 εκατομμύρια. Και αυτό το κουτάκι φέτος είναι στα 11. Αυτό είναι το πραγματικό έλλειμμα που αυτή τη στιγμή έχει ο Δήμος Ναυτιλίων. Ο κόσμος όμως, επειδή κάνουμε αυτή τη στιγμή την απολογιστική, δεν μας ψήφισε για να κουνάμε δάχτυλα, μας ψήφισε τη νέα Δημοτική Αρχή για να αλλάξουμε την κατάσταση. Και η πρόθεσή μας είναι αυτή. Και είμαστε αυτοί οι οποίοι είπαμε με πάση ειλικρίνεια επάνω στο Υπουργείο Εσωτερικών, στη Διεύθυνση Οικονομικών, ότι είχαμε πλασματικούς ισολογισμούς. Είχαμε ψέματα τόσα χρόνια. Τόσα χρόνια είχαμε ένα μαγικό κουτάκι που σας κοροϊδεύαμε. Και δεν κοροϊδεύαμε μόνο εσάς, κοροϊδεύαμε και όλους τους δημότες. Κάναμε συνάντηση με την προϊσταμένη των οικονομικών υπηρεσιών, με τους διευθυντές του παρατηρητήριου των ΟΤΑ του Υπουργείου Εσωτερικών. Τους έχουμε ενημερώσει πλήρως για τα πεπραγμένα της Δημοτικής Αρχής. Τους έχουμε πει την αλήθεια. Δεν φοβηθήκαμε να δείξουμε τα πραγματικά μας νούμερα, αλλά δεν μείναμε εκεί. Αυτό το οποίο τους περιγράψαμε ήταν και το σχέδιο ανάκαμψης. Τους περιγράψαμε με ποιο τρόπο εμείς σχεδιάζουμε να φύγουμε από εδώ. Το σχέδιο ανάκαμψης λοιπόν που περιγράψαμε αποτελείται από τους εξής άξονες. Έχουμε ήδη βεβαιώσει το σύνολο των ανείσπρακτων εισόδων από δημοτικά τέλη και στην πλειοψηφία τους έχουμε προχωρήσει στη διαδικασία αναγκαστικών μέτρων εισπράξης τους από τους αιώνιους κακοπληρωτές. Έχουμε ήδη φτιάξει κανονισμό εκμετάλλευσης αθλητικών εγκαταστάσεων με αντίστοιχους πίνακες χρεώσεων από συλλόγους και επαγγελματίες, ώστε να μπορούν οι αθλητικές εγκαταστάσεις επιτέλους να είναι εφικτή η συντήρησή τους. Κάποιος πρέπει να πληρώνει για αυτές. Έχουμε φτιάξει κανονισμό εκμετάλλευσης δημοτικών κτηρίων και εγκαταστάσεων. Έχουμε εγκρίνει τον κανονισμό λειτουργίας των δημοτικών κημητηρίων με πλήρη καταγραφή όλων των κημητηρίων, τη λεπτομερή τοπογραφική τους αποτύπωση, την οποία θα κάνω εγώ προσωπικά με την ιδιότητά μου ως μηχανικού δωρεάν, με την πλήρη ψηφιοποίησή τους και τη λεπτομερή καταγραφή των διαθέσιμων θέσεων σε καθένα από αυτά. Έχουμε επικοινωνήσει με όλους τους μισθωτές των δημοτικών εγκαταστάσεων. Κάποιοι εξ αυτών είχαν χρόνια να πληρώσουν. Χρόνια. Και προχωρούμε είτε σε εξοφλήσεις, είτε σε ρυθμίσεις, είτε σε εξώσεις. Αυτές είναι οι επιλογές. Στοχεύουμε σε άμεση μείωση του αριθμού των απευθείας αναθέσεων κατά 50% από την πρώτη χρονιά και σε μείωση 70% των απευθείας αναθέσεων για το 2025, με αντικατάστασή τους από ανοιχτούς διαγωνισμούς, όπου όλοι οι επαγγελματίες θα μπορούν να συμμετέχουν με πλήρη διαφάνεια και όρους ελεύθερης αγοράς, χωρίς πελατειακές σκοπιμότητες και συμφωνίες κάτω από το τραπέζι. Με άμεσο οικονομικό όφελος του Δήμου από τις εκπτώσεις, λόγω ανταγωνισμού, κοινή λογική. Όλα αυτά τα περιγράψαμε αναλυτικά τόσο στους γενικούς διευθυντές του Υπουργείου, όσο και κατόπιν της επισκέψεως του Δημάρχου, που πήγαμε μαζί στον αρμόδιο Υπουργό, τον κύριο Λιβάνιο. Πήγαμε στον Υπουργό και του είπαμε την αλήθεια. Του είπαμε, σας κορυδεύαμε. Την ίδια μέρα μαζί με τον Δήμαρχο, εκτός από τον Υπουργό, είχαμε απευθεία συνάντηση και με τον πρόεδρο του Ταμείου Παρακαταθήκων, τον κύριο Σταμάτη. Του
Το εκθέσαμε αναλυτικά με λεπτομέρεια το οικονομικό ναυάγιο που παραλάβαμε. Επίσης, το εκθέσαμε και το κοστολογημένο πρόγραμμα σχέδιο της οικονομικής μας ανάκαμψης. Αποτέλεσμα των παραπάνω επαφών ήταν από τις αρχές η πλήρης αποδοχή του σχεδίου μας. Η ομόφωνη έγκριση όλων των παραπάνω εξωματούχων να κινήσουμε άμεσα τη διαδικασία λήψης χρηματοδότησης ως κέρδης του προϋπολογισμού στο ύψος των αναγκών μας. Από όλα αυτά που ακούσαμε, δεν θα ήθελα να μείνω στα νούμερα. Πιστεύω ακράδαντα ότι η χρεοκοπία του Δήμου μας είναι πρωτίστως ηθική και δευτερευόντως οικονομική. Η προσπάθειά μας είναι πρώτα να αλλάξουμε την κουλτούρα και τη θολή εικόνα που έχει ο Δήμος μας αυτή τη στιγμή. Πρέπει να ριζώσουμε τις αρχές της αξιοκρατίας και της διαφάνειας βαθιά μέσα στις συνειδήσεις όλων μας. Και κατόπιν να σηκώσουμε τα μανίκια και να δουλέψουμε με ταπεινότητα και σεβασμό στο δημοτικό χρήμα. Μόνο έτσι μπορούμε να νοικοκυρεύσουμε το Δήμο μας. Για μας, ο στόχος μας είναι στο τέλος της πενταετίας το Ναύπλιο να μην είναι η πρώτη πρωτεύουσα απλά της Ελλάδας. Να είναι και ο πρώτος Δήμος της Ελλάδας. Αυτό είναι το όραμά μας και αυτό θέλουμε να κάνουμε πράξη.